Τι θέλεις πάλι? Τους στόχους μου. Τους στόχους σου. Δεν ξέρω πώς να τους βρω. Οι στόχοι σου μπορεί να είναι δύο ειδών. Οκ. Είναι η ποσοτική και είναι και η ποιοτική. Οι ποσοτικοί στόχοι μετρούνται, άρα θα πάρεις μια αύξηση πωλήσεων στο 20%, άρα θεωρείς. Πολύ ωραία. Okay. Θα μειώσεις τα λειτουργικά σου έξοδα 15%. Το ρεύμα θα το χαμηλώνεις και τη θέρμανση της λεωμής. Αυτό σημαίνει θα μειώσουμε τα λειτουργικά. Κόψτο. Όχι, το λες εσύ. Τι έγινε, έφυγες? Άρα λοιπόν από εκεί που είσαι θα έχεις μείωση μισθού 15%. Άρα είναι οι στόχοι οι οποίοι είναι ποσοτικοί που μπορούμε να τους μετρήσουμε και όταν αυτό το καταφέρεις θα πάρεις μπόνους. Τα μπόνους σου θα είναι μία ευχή, υπομονή και επιμονή. Και οικονομία. Οι ποιοτικοί στόχοι είναι οι στόχοι στους οποίους θα πας και θα εστιάσεις στο πώς θα γίνεις καλύτερος άνθρωπος. Πώς θα επικοινωνείς με τέτοιο τρόπο τους ανθρώπους ώστε να τους κάνεις να θέλουν και να λάμπεις σαν άνθρωπος. Αυτή είναι η δεύτερη στόχη. Με αγάπη, Γιάννης.